Σκορπιός. Δυσκολίες στον έρωτα, αλλά θα σας δοθούν οι ευκαιρίες. Αυτό λέει η νέα σελήνη στον Λέοντα στις 4 για τους Σκορπιούς. Ωστόσο, φίλοι Σκορπιοί, προετοιμαστείτε γιατί έρχονται τα καλύτερα. Με την ορθή πορεία του Δία όμως, ακόμα να είσαστε πολύ προσεκτικοί στον εργασιακό χώρο, γιατί ο Δίας σε ανάδρομη πορεία και ο Ερμής σε ανάδρομη πορεία αυτό τον καιρό έως τις 10, θα σας προβληματίσουν ως προς το τι αποφάσεις θα πάρετε. Εσείς που είστε ελεύθεροι επαγγελματίες ή κάνετε μικρό ρίσκο, πρέπει να κάνετε βήμα προς βήμα κινήσεις και να μην παίρνετε τα πράγματα αψήφιστα. Αν και είσαστε ένα ζώδιο που είσαστε συνετό και μετράει τι κάνει. Η Αφροδίτη από τους Ιχθύς έως τις 20 θα σας βοηθήσει να βρείτε τον εαυτό σας, να ξεκαθαρίσετε τι ακριβώς θέλετε με τον σύντροφό σας ή το συνεργάτη σας και να προχωρήσετε προς νέες κατευθύνσεις. Οι περισσότεροι Σκορπιοί έχετε το γνώθι σε αυτόν, μια και ο Κρόνος 2,5 χρόνια σας έφερε τα πάνω κάτω και σας τοποθέτησε έτσι, ώστε να μπορείτε να έχετε εσείς ευθύνη για τον εαυτό σας.